Εφόσον λοιπόν η θέση εργασίας έχει δημοσιευθεί, τότε λαμβάνουμε ένα email με το γεγονός ότι η κατάστασή της έχει αλλάξει. Για να δούμε το email αυτό, στο οποίο αναφέρεται ότι χαρακτηριστικά ότι έχει δημοσιευθεί και μπορούμε να τη δούμε εδώ. Να δούμε δηλαδή τι θα δει ο ενδιαφερόμενος και ο κάθε εμπλεκόμενος που θα πατήσει τον αντίστοιχο σύνδεσμο. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τη θέση η οποία έχει δημοσιευθεί με κάποιες οδηγίες για το πώς μπορούμε να τη διαχειριστούμε, την περιγραφή της θέσης, αλλά και τα προσόντα, τις γνώσεις, την εμπειρία και ό,τι άλλο έχουμε συμπληρώσει εμείς. Ας δούμε λοιπόν τώρα το μήνυμα το οποίο λαμβάνει ο ενδιαφερόμενος, ο κάθε ενδιαφερόμενος στον οποίο έχει φτάσει η ειδοποίηση. Είναι ένα αντίστοιχο μήνυμα με διαφορετικό κείμενο, όπου και πάλι υπάρχει ο σύνδεσμος, ο οποίος σύνδεσμος, όπως και πριν, ενημερώνει το χρήστη ότι για να εκδηλώσει ενδιαφέρον για τη θέση αυτή, αφού διαβάσει και θεωρήσει ότι τον καλύπτουν και η περιγραφή και η ειδικότητα και οι γνώσεις και η εμπειρία και οτιδήποτε άλλο έχουμε συμπληρώσει, θα πρέπει βέβαια να συνδεθεί.